Άλλη! Χαράμπο! Άλλη! Μία τεράστια έκρηξη συγκλονίζει τη στρατιωτική βάση Κάλσο στο Ιράκ, 50 χιλιόμετρα νότια της Βαγδάτης. Ο Ιρακινός στρατός ανέφερε ότι σκοτώθηκε ένα μέλος της Ιρανικής πολιτοφυλακής και άλλα 20 τραυματίστηκαν. Το Ισραήλ αρνήθηκε και πάλι την πατρότητα της επίθεσης και όλα αυτά μια μέρα μετά τον παγκόσμιο συναγερμό που προκάλεσε η επίθεση φάντασμα στην Ιρανική πόλη Ισφαχάν. Israeli official tells CNN that Israel didn't play a role in the blast and US Central Command says neither it nor coalition members conducted strikes in Iraq. The Iraqi military says there were no drones or planes in the air at the time of the blasts. Αποκλειστικές φωτογραφίες από το σημείο της επίθεσης στη στρατιωτική βάση του Ισφαχάν υποστηρίζει ότι έχει στην κατοχή του το CNN. Satellite images obtained by CNN show that there doesn't appear to be extensive damage at the airbase targeted by the strike. In fact, Iran's Fars news agency says the only damage was broken windows in several buildings. Ισραήλ, Ιράν και Ηνωμένες Πολιτείες τηρούν όμως συγγενηχθείως. Nobody's looking for an escalation with Iran. Nobody's looking for a conflict. I mean, what happened in the last 2 weeks, I think when the historians look at it, and I'm not going to mention anything about last night. Την ίδια στιγμή πάντως, ο Αμερικανός αξιωματούχος επιμένει ότι πρόκειται για επίθεση του Ισραήλ με πυράβλους έξω από τον εναέριο χώρο του Ιράν. Israeli aircraft fired three missiles from outside of Iranian airspace. They were targeting, according to the official, a radar defense system situated near to Isfahan, the city in central Iran. And that radar system, according to the senior US official, was protecting the Natanz nuclear site. Υποστηρίζει μάλιστα ότι η Ισραηλινή κυβέρνηση έστειλε σαφές μήνυμα στην Τεχεράνη. Yes, this operation by the Israelis was limited in scope, but it was a clear message. There was a real point to this. It was a message to the Iranians. We have the potential. We have all of the capabilities to hit your most prized assets. Όλα τα σενάρια περί πιθανής στόχευσης ή ακόμη και πλήγματος από το Ισραήλ στο σύστημα εράμινας που προστάτευε την πυρηνική εγκατάσταση Νατάντζ στο Ιράν προέρχονται από την Αμερική. Το Ισραήλ μέχρι αυτή την ώρα σιωπά, ενώ το Ιράν αρνείται ότι έγινε η επίθεση. Πάντως, το Τελαβίβ θέλησε να στείλει ένα σαφές μήνυμα στην Τεχεράνη ότι μπορεί να χτυπήσει σε οποιονδήποτε χρόνο και όποιον στόχο αποφασίσει. Το BBC αναφέρει ότι το Ισραήλ μπορεί να χρησιμοποιήσει νέο βαλιστικό πύραυλο που εκτοξεύεται από αέρος για να πραγματοποιήσει τα περιορισμένα πλήγματα στο Ιράν. Μία τελείως διαφορετική εικόνα για τη νύχτα της Παρασκευής έδωσε σε συνέντευξή του στο ABC ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών. Anyone, any other country, tell Iran last night this attack was coming? What happened last night was not a strike. But did any other country tell you something was happening and they were going to invade your airspace and attack possibly one of your bases? Two or three, very, they're like more like toys that our children play with, not drones. Ο επικεφαλής της Ιρανικής διπλωματίας δεν παραδέχεται ότι πίσω από την επίθεση είναι το Ισραήλ. Took off from inside Iran and they just they flew for like a few hundred meters and then they were downed and struck by our air defense and it has not been proven to us that there is a connection between. Απείλησε όμως με σκληρή απάντηση. If Israel retaliates and comes up with a new adventurism, then we will respond. But if not, then we are done. Την ίδια στιγμή, οι εχθροπραξίες ανάμεσα στον Ισραηλινό στρατό και τη Χεσμπολά συνεχίζονται με αμύωτη ένταση. Σε χωριό του Βορείου Ισραήλ βρέθηκε η απεσταλμένη του Όπεν Αδαμαντία Λιόλιου, η οποία μίλησε με τους κατοίκους που ζουν καθημερινά με τον εφιάλτη του πολέμου. The lack of direction we have here in Israel from our politicians about what's next. I think the Israeli people can withstand a lot of things, and they did in the past. But this lack of leadership is a problem. Το Ισραήλ συνεχίζει τις στρατιωτικές επιχειρήσεις του σε όλα τα μέτωπα της Γάζας. Τουλάχιστον 10 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους στη Ράφα μετά από επίθεση του Ισραηλινού στρατού που δείχνει να συγκεντρώνει στρατεύματα αψηφώντας τις εκκλήσεις τόσο των ΗΠΑ όσο και της διεθνούς κοινότητας.